Δεν σε ενόχλησε εσένα συμπεριφορά του το μεσημέρι? Όχι ρε φίλε, μην αρπάζεις στη συνέχεια με τον μπάρι. Ρε φίλε, και ο Δημήτρης αρπάχτηκε και εγώ. Άρα από γλύδα είχαμε και δύο άδικο. Ναι, απλά εσύ αντιδράς και λίγο περίεργα ρε παιδάκι μου. Πού έπα αντιδράς περίεργα? Κάτσε γιατί έρχεται εδώ. Κρύο παιδιά. Εντάξει. Κάνει πολύ. Ναι. Το καλά είναι. Έχουμε τη σούπα. Εντάξει. Ναι, και Big Brother επίσης, το πετρέλαιο. Έλα ρε μαλάκα τώρα. Όλοι δεν έχουν. Κανένας δεν ανάψουμε εμείς εδώ μέσα. Παιδιά, την κλείνω, Γιατί ρε μαλάκα? Πρόβλημα με αυτούς τους δύο επειδή τσακώνονται συνέχεια. Εντάξει, δεν παλεύεται ρε φίλε. Αυτή αδερφέ, ο Πάρης με το Σωτήρι να πούμε. Τι αδερφέ να τσακώνονται ρε φίλε. Για ό,τι να είναι. Κάθε φορά για τον μπούτσο. Τι έκανε ρε μαλάκα? Τι έκανε μωρέ, τη σόμπα έπιχε, εντάξει. Εντάξει δηλαδή, εγώ του δείξω το κρυώνω για αυτόν μου την κλείνει. Ρε Πάρη, τι έπαθες? Κρυώνω ρε φίλε. Τι έγινε? Και έπαιξε μου την κλείνει εσύ τώρα με ένα τσαμπουκά, για ποιο λόγο? Πρώτα, μην ανεβάσεις τον τόνο σου. Ό,τι θέλω θα κάνω. Αυτό κάνεις τελευταία με στο σπίτι και δεν γουστάρει κανείς εδώ πέρα. Και τι θα με Δημήτρης, θα με διώξετε? Έχω τον κόσμο εγώ. Έλα ρε μαλάκες, φτάνει. Ναι, αλλά η ψηφοφορία είναι αλλιώς. Τι? Τι? Φτάνει. Μαλάκα, σου πάρε μα. Άντε σου. Έλα ρε, ξεκόλα κι εσύ. Τι να ξεκολλήσω, μου την κλείνει. Πραγματικά κρατιέμαι τώρα, Τι? Έλα. Τι να γίνει? Κόφτε ρε, έλα. Τι, πες μου τι, έλα. Τι θα γίνει, έλα. Με απειλείς. Σ' απειλώ, σήκω. Έλα. Κοίτα το μαλάκα ρε. Έλα ρε μαλάκες, ξεκολλάτε ρε, έλα, φτάνει. Τι έγινε? Εσύ Δημήτρη, θα ήθελες να φύγει ο Πάρης από το παιχνίδι? Ναι. Γιατί θα ήθελες να φύγει ο Πάρης από το παιχνίδι? Έχουν γίνει πολλά, έχει γίνει με τα λάστιχα στην αποστολή και τώρα με τους με τα μελομακάρονα είναι... Μαλάκα τι με άκουσες, θα πάμε, πρέπει κάποιος να πάει τώρα να φέρει τα μελομακάρονα ρε φίλε. Τι έγινε? Πάτε να φέρεις τα μελομακάρονα ρε μαλάκα. Ρε μαλάκα, Έλα ρε Πάρη, εκείνη αποφύγει. Έλα ρε. Την προηγούμενη φορά είμαστε εγώ και Δημήτρης. καθιστή, τώρα πώς Πότε έγινε αυτό? Τώρα που είσαι όρθιος ρε μαλάκα, πήγαινε φέρτα μια στιγμή. Σε μέλα. Ρε Πάρη, είναι η σειρά σου. Κάτσε γύρισε πότε πήγες, δηλαδή δεν κατάλαβα. Πάλι τα ίδια. Τι, εσύ από πότε τα πρώτη φορά, παίρνουν πραγματικά? Ρε μαλάκα τώρα που είσαι όρθιος, απλά σου είπα πήγαινε φέρτα, δεν σου Ρε Πάρη, Τι έγινε, εσύ δεν κατάλαβα. Γιατί μου φέρνεις συνέχεια αντίληψη? Εντάξει, θα πάω να τα φέρω εγώ ρε μαλάκα. Άντε πήγαινε πάρτα. Εντάξει. Φτάνει, μην τσακώνεστε πια. φίλε, αυτό έχει γίνει πολλές φορές, έτσι. Εντάξει, Ναι, αυτό δεν με ενδιαφέρει, τελευταία φορά. Την επόμενη είμαι εγώ. Σωτήρη, τώρα θέλω να μου πεις πως είχες νιώσει όταν δεν πήγε ο Πάρης για την αποστολή όπως έπρεπε, αλλά αντί για αυτό πήγε ο Χρήστος. Πες μου. Αδερφέ, να σου πω, ήταν αδικία. Γιατί εδώ και 2 εβδομάδες αυτό γίνεται με τον Πάρη.
Γενικά και ο Δημήτρης και ο Χρήστος τα έχουν πάρει λίγο μαζί του, γιατί στην προηγούμενη αποστολή που ήταν να περάσουμε με τα λάστιχα, Σωτήρη, ποιος θέλεις να φύγει από το παιχνίδι? φυσικά και θέλω να φύγει ο Πάρης, γιατί πιστεύω είναι αυτός που δημιουργεί τα πιο πολλά προβλήματα. Και εσύ είσαι αυτός που κάνει τους κανόνες και βλέπεις ότι έχει παραβεί πάρα πολλούς. Και όλα τα παιδιά δηλαδή είναι μαζί του τρελαμένα. Τι, άκουσες τι είναι, μαλάκα? Τι? Μέσα από κοιμόσουν άκουσες τι είναι? Όχι. Τσακωθήκανε πάλι οι άλλοι δύο. Ποιος? Οι άλλοι για τα μελομακάρονα ρε μαλάκα, για την αποστολή. Ο Σωτήρης με τον Πάρη. Τι? Ναι, ρε, Πού είναι ο Σωτήρης? έξω. Πήγαινε να σου πει αυτός τι έγινε μαλάκα. Λέτε μαλάκα. Έσαι με πάλι ρε. Τι είναι ρε μαλάκα? Τσακωθήκαμε με τον Πάρη πάλι. Γιατί? Για την αποστολή. Τι μαλάκες, γιατί ρε μαλάκα? Καλησπέρα Πάρη. Έλα, Big Brother. Πάρη, θα ήθελα να σε ρωτήσω τι... Για το Σωτήρη. Έλα, εντάξει. Πες μου, τι. Έλα ρε εντάξει. Big Brother. Εντάξει. Είναι ένας και εντάξει, νομίζω ότι είναι νταΐς και του ανήκει το σπίτι και κάτσε ποιος είσαι δηλαδή? Πάει και μου κλείνει το θερμοστάτη επειδή κρυώνω. Και αυτός έχει ζεσταθεί. Κάτσε Γιατί δεν πήγες για τα μελομακάρονα όπως όριζε η αποστολή? Μελομακάρονα. Έλα τώρα μ***ες. Νομίζουν ότι ελέγχουν το σπίτι και αυτοί πάλι και με στέλνουν για να πάρω τα μελομακάρονα. Άντε σου μ***ες ζώα. Εντάξει. Και γι' αυτό δεν πήγα. Τι είμαι χαζός είμαι εγώ? Άλλη ερώτηση. Χρήστο, θα ήθελα να μου πεις τι πιστεύεις για την ψηφοφορία που έρχεται. Νομίζω ότι είναι ξεκάθαρο αυτό που θα αποφασίσει ο κόσμος. Έχουν γίνει τόσα πολλά μέσα στην εβδομάδα που δεν χρειάζεται η δικιά μου γνώμη. Άρα θεωρείς τη στάση του Πάρη... Ο Πάρης είναι απαράδεκτος. Δεν το συζητώ αυτό. Δημιουργεί τα περισσότερα προβλήματα, δεν κάνει τίποτα μέσα στο σπίτι, δεν ενδιαφέρεται για τίποτα. Απλά κάθεται και προωθεί τον εαυτό του και θα του κάνει κακό αυτό και την Κυριακή που θα μας έρθει πιστεύω με την ψηφοφορία. Αυτό που σου είπα και πριν. Όλα αυτά που έχουν γίνει τα έχει δείξει τώρα. Ο παίκτης που αποχωρεί από το σπίτι του Big Brother είναι... ο Πάρης. Ναι ρε φίλε. Άντε βρε νούμερα! Έλα ρε. Τι κάνεις μάλακα, χαλάρωσε λίγο. Μαλακισμένα! Σκάσε ρε μάλακα. Έλα, ηρέμησε ρε μαλάκα. Άντε γαμηθείτε! Ρε μαλάκα, το κοινό αποφάσισε. Τα καταφέρατε και με διώξετε μαλακισμένα! Κολλάτε ρε, είναι live ρε, μας βλέπουν. Στα αρχίδια μου! Στα αρχίδια μου! Ρε ξεκόλλα ρε φίλε. Ορίστε, τι έλεγες στο κοινό μου και το κοινό μου και το κοινό. Δείξε τώρα τι είσαι. Ποιο κοινό ρε μαλάκα, ποιο κοινό γάμο την πουτάνα του γάμο? Ρε μαλάκα, αποφάσισαν. Ποιος ξέρει τι έδειξανε ρε μαλάκα? Αποφάσισαν ρε μαλάκα. Κοίτα εδώ η Αναστασία ρε μαλάκης. Ρε μάλια. Δεν θα πω ότι στεναχωρήθηκα. Γιατί η Ελλάδα θα δει ποιος ήταν ο αληθινός χαρακτήρας. Μαλάκι. 오빤 강남스타일 강남스타일